πιστεύει ότι όλοι αυτοί ήταν αναρχικοί ή εν πάση περιπτώσει κάποια συγκεκριμένη ιδεολογία. Στο κάτω-κάτω της γραφής απόδειξη είναι ότι δεν προέβαλαν κάποια αιτήματα. Μόνο τη βία. Και αυτή τη βία πιστεύω ότι οι περισσότεροι μας, αν όχι όλοι, οι περισσότεροι από εμάς, αν όχι όλοι, δέχονται ότι ήταν βία από μερικούς. Δηλαδή από κάποιους επαγγελματίες ή μη επαγγελματίες, ιδεολόγους, αναρχικούς ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί ήταν καλά εξοπλισμένοι, αυτό είναι φανερό. Είχαν και τα πιστόλια τα φωτοβολίδων, είχαν και τις βόμβες Μολότοφ, πράγματα τα οποία δεν τα βρίσκεις με ένα δεκάρικο, ένα χιλιάρικο στον δρόμο. Από εδώ και πέρα λοιπόν παρακολούθησα νέους οι οποίοι ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο και με οι κάποιοι ήταν μετρημένοι, σαφώς έβγαιναν και προκαλούσαν τους αστυνομικούς. Οι αστυνομικοί από την άλλη μεριά, οι οποίοι έχουν μια ιδιαίτερη ψυχολογία, θα ήθελα πρώτα να αναφερθώ σε αυτή, στους αστυνομικούς των ΜΑΤ. Ξέρετε ότι αυτή είναι μια κατασταλτική δύναμη. Μια ομάδα από άντρες που αριθμεί ένα κάποιο αριθμό που έχει σαν ρόλο την καταστολή. Και είναι χρήσιμη. Χρήσιμη σε μια κοινωνία η οποία πρέπει να λειτουργεί καλώς και να τηρούνται νόμοι και όλα τα σχετικά. Όμως, εκείνο που πρέπει να ξέρουμε για την ψυχολογία τους είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, παρόλο που μπορεί να έχουν οικογένειες ή οι περισσότεροι εξ αυτών να είναι παιδιά της ίδιας ηλικίας με τα παιδιά του Πολυτεχνείου, 22, 23, 24 ετών, 21, μερικοί δεν έχουν πάει και στρατιώτες, δεν έχουν κάνει τη θητεία τους, παρόλα αυτά έχουν εκπαιδευτεί όχι μόνο στο θέμα της τακτικής για την καταστολή κάποιων εξεγέρσεων ή ανομαλιών, αλλά και ψυχολογικά. Απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορέσει ο αστιφύλακας, ο αστυνομικός των ΜΑΤ να επέμβει είναι να νιώθει οργή και θυμό. Και βέβαια η εκπαίδευση γίνεται μέσα από ορισμένα ιδεώδη τα οποία αφορούν την κοινωνία να λειτουργεί καλώς, αφορούν το κράτος, αφορούν την οικογένεια, τα πάντα. Εκεί λοιπόν ο αστυνομικός στο ΜΑΤ είναι από ένας φιλήσυχος πολίτης ή υπάλληλος γίνεται ξαφνικά ένας πολεμιστής, ο οποίος απαραίτητος θα χρησιμοποιήσει βία. Από την άλλη μεριά λοιπόν τα παιδιά, οι νέοι, οι οποίοι είτε επειδή δεν μπορούν να συγκεκριμενοποιήσουν συνειρμικά, δηλαδή να κάνουν σκέψη τα συναισθήματά τους και κατά συνέπεια δεν μπορούν να τα ελέγξουν, είναι χαρακτηριστικό της εφηβείας, είναι χαρακτηριστικό και της παρατηνόμενης εφηβείας που στην ελληνική οικογένεια φτάνει και μέχρι τα 25 χρόνια. Μιλάμε λοιπόν για νέους οι οποίοι δεν μπορούν να ελέγξουν τα συναισθήματά τους, διακατέχονται όμως και από διάθεση για έργο και από διάθεση για αναζήτηση νέων προτύπων για ταύτιση, τα οποία τα ψάχνουν μέσα σε ομάδες. Και εν πάση περιπτώσει και από αισθήματα απεσιοδοξίας και κατάθλιψης, που αυτά τους προκαλούν διάφορες ειδήσεις, η ενημέρωση μέσα από την κοινωνία. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν παρασύρονται πολύ εύκολα, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά, μπορούν πολύ εύκολα να κάνουν κάθε τι, ακόμη και να κάψουν μια σημαία. Δεν έχει όμως τη σημασία του να την κάψετε εσείς, εγώ ή κάποιος από εμάς που ξέρει πολύ καλά τι κάνει. Μπορεί να είναι μια στιγμιαία παρόρμηση, αν και στο συγκεκριμένο θέμα μπορεί να το έκανε κάποιος για να προκαλέσει, και εννοώ από εκείνους τους επαγγελματίες. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι μεταξύ δύο ομάδων, όπου σαν κύριο χαρακτηριστικό είχαν τη βία διαφορετικής μορφής. Αλλάζει η ψυχολογία όταν συμμετέχει ένας νέος σε μια ομάδα. Σαφώς. Γιατί εκεί όλες οι αναστολές διαχέονται, μοιράζονται οι ευθύνες, κατά συνέπεια δεν νιώθει ότι μπορεί να τιμωρηθεί. Λειτουργεί ανεύθυνα. Λειτουργεί ανεύθυνα. Με την έννοια όμως ότι παράλληλα, να μην ξεχνάτε, να έχετε στο μυαλό σας ότι δεν μπορεί να ελέγξει τα συναισθήματά του. Και η εσωτερική ανάγκη για να αναζητήσει πρότυπα είναι αναφυσβήτητα τόσο δυνατή που ούτε ο ίδιος την καταλαβαίνει ούτε την ελέγχει. Απλώς παρασύρεται από αυτήν. Μιλάμε για μια δεύτερη γέννηση προσωπικότητας, όπως λέμε στη γλώσσα δική μας. Να κάνω μια ερώτηση. Να ολοκληρώσουμε όμως σκεπτικό για να μην χαθεί. Εκείνο που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι μεταξύ αυτών των δύο δυνάμεων που χαρακτηρίζονται από τη βία, δηλαδή από τα αισθήματα επιθετικότητας, τα οποία προκαλούνται καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας κτλ. Έπρεπε να υπάρχει κάποια δύναμη η οποία θα ρύθμιζε ή θα εξορροπούσε την κατάσταση. Και αυτή η δύναμη υπόθηκε δυστυχώς, και επαναλαμβάνω και εγώ κοινότοπα, υπόθηκε από πολλούς, είναι η σοφροσύνη και η σύνεση. Δηλαδή κάποιοι οι οποίοι δεν έπρεπε να είναι ανεγκέφαλοι, αλλά να είναι αρκετά σόφρονες, θα έπρεπε να εφαρμόσουν αυτή την στάση. Κατά τη γνώμη μου, το λέω ευθαρσώς, πιστεύω ότι οι σύγκλιτος, και δεν μιλάω για πρόσωπα, τόση ώρα νιώθω ότι ψάχνουμε για ένα εξυλαστήριο θύμα.
Δεν μιλάω για πρόσωπα, γιατί τα πρόσωπα δεν είναι ένα. Υπήρξε μια σύγκλιτος, από ό,τι άκουσα, σε συνεχή συνεδρία. Που σημαίνει ότι αποφάσισαν πολλοί. Αυτή η σύγκλιτος δεν έχει μόνο συμβολικό χαρακτήρα. Έχει και μια πρακτική δυναμική, την οποία την ξέρουν όλοι. Και όσοι θέλουν την αγνοούν, όσοι θέλουν δεν την αγνοούν. Υπήρχε λοιπόν μια σύνεση, η οποία πολύ σωστά δεν άφησε να γίνει επέμβαση, τουλάχιστον μέχρι ένα σημείο, για να μην χυθεί αίμα. Και από τη στιγμή που δεν είχαμε θύματα, μπορούμε να πούμε ότι η σύνεση εξισορρόπησε τις καταστάσεις. Εγώ τουλάχιστον το δέχομαι. Αγνοούμε όμως όλη αυτή την ιστορία, τον ανθρώπινο παράγοντα, και από τις δύο πλευρές, και από την πλευρά των αστυνομικών που κάνουν μια δουλειά που ενδεχομένως όταν οριμάσουν σε ηλικία να μην τους αρέσει, ενδεχομένως να τους αρέσει, και των νέων, οι οποίοι απαραίτητα θα περάσουν από τέτοια στάδια, ώστε να φτάσουν κάποτε, η συντριπτική πλειοψηφία από αυτούς θα φτάσει, στη σοφροσύνη, στην οριμότητα. Μάλιστα. Να κάνω την ερώτηση που θέλω. Τώρα, αν μου επιτρέπετε, μόνο μία ερώτηση. Μόνο μία ερώτηση, κύριε Κούλη. Απλώς, μιλάμε για 500 παιδιά και 100 στη Θεσσαλονίκη, 200-700. Σε σύνολο περίπου 1.300.000. Τα άλλα παιδιά που δεν ανήκουν σε αυτό το ποσοστό. Δεν είναι σωστό αυτό. Αφήστε με να πω την ερώτησή μου. Στα σχολεία υπάρχει βία. Σε ποια σχολεία? Εγώ κατοικώ σε μια περιοχή στην Πετρούπολη που έχει 11 λύκεια και 11 γυμνάσια. Έχει 11.000 παιδιά. Ξέρετε ότι δεν συμμετείχε ούτε ένα παιδί? Η ερώτηση είναι. Όχι, αλλά ρωτήστε τι πάνε στα σχολεία και ποια είναι τα έξοδα. Η ερώτηση. Στα γήπεδα. Η ερώτηση είναι εύλογη, κύριε Χατζηνικολάου. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει συγκεκριμένη απάντηση. Δεν έχει καμία σημασία ο αριθμός. Γιατί η γιορτή αυτή, η οποία είναι καθόλου συμβολική, και θα ήθελα να θυμίσω μόνο ένα πράγμα, ότι τουλάχιστον ενώνει όλες τις πολιτικές δυνάμεις, και κάποιοι, αν υποθέσουμε ότι θέλουν, ότι είναι προβοκάτορες, ότι υπονομεύουν μια κάποια κατάσταση, είναι τουλάχιστον τη συνοχή του πολιτικού κόσμου, την οποία έχουμε ανάγκη όλοι οι Έλληνες να τη βλέπουμε να υπάρχει. Κάποιο τέτοιο θεσμό, κατά τη γνώμη μου, υπονομεύουν. Αυτοί οι 500 άνθρωποι εκπροσωπούν, αν θέλετε, ή αντιπροσωπεύουν ένα πολύ μεγαλύτερο αριθμό, γιατί αφορούσε μια τοπική γιορτή πανελλήνιας εμβέλειας, αλλά χωρικά ήταν σε ένα τέτοιο χώρο και αναλογικά είναι πολύ μεγαλύτερος αριθμός από ότι εσείς αριθμητικά τοποθετείτε. Δηλαδή, κύριε Κούγια, πιστεύω ότι εάν γινόταν σε ένα ανοιχτό χώρο, ενδεχομένως να είχαμε και άλλα άτομα. Μάλιστα. Και αν ήταν επιτρεπτό. Και ένα τελευταίο, πολύ λίγο, μια φράση που την έχω σημειώσει. Επειδή τέθηκε το ερώτημα περί παραβιάσεως νομιμότητας, αν αυτή η παραβίαση νομιμότητας θεωρείται δημοκρατική κατάκτηση ή όχι, και ότι με αυτή τη λογική θα μπορούσε να συνεννοηθεί κανείς, το είπε ο κ. Αναγνωστόπουλος. Θα έλεγα το εξής, αντιπαραθέτω ότι σε μια δημοκρατική κοινωνία είναι δικαίωμα των νέων να διαμαρτύρονται, είτε γραπτός είτε χωρίς κείμενο. Και να κρίνονται γι' αυτό. Και να κρίνονται βέβαια. Τότε χάνει το δικαίωμα κάθε ουσία. Και νομίζω ότι το κάναμε σήμερα τουλάχιστον για 2 ώρες, το λιγότερο. Κύριε Δούμη. Όχι δικαίωμα και καθήκον. Σαφώς. Να διαμαρτύρονται. Αλλά μονό μας αν οι νέοι ήταν πρόβατα. Για άλλα μιλάμε τώρα.